δίκτυο στο γαράκι, το ξέχασα σπίτι. Γεια σας όλους. Ευχαριστώ πάρα πολύ προσωπικά που είστε εδώ. Και το οποίο γεγονός ευχαριστεί πολύ και τον Στέλιο τον Κοντέα για τις φοβερές προσπάθειες που έχει κάνει να συνθέσει αυτό το εγχείρημα, αυτή την ιδέα που είχε, αυτό το λεύκομα, που με πάει πολύ πίσω εμένα. Εγώ θα το πάρω πολύ. Λοιπόν, με θυσμένη μου καρδιά. Εμένα με πάει πολύ στα γυμνασιακά, ηλικιακά, δεν θυμάμαι όταν ήταν. Από το δημοτικό μάλλον, γράφαμε λευκόματα. Δεν ξέρω αν τα γράφουν ακόμα τα κορίτσια, ειδικά τα κορίτσια. Δεν γράφουν λευκόματα πια. Τέλος πάντων, γράφαμε λευκόματα, δηλαδή άνοιγα εγώ ένα. Τώρα είναι το Facebook. Όχι, εμείς ανοίγαμε αυτά τα έτσι, ένα βιβλιαράκι τέτοιο και το δίναμε, το σκορπίζαμε, ας πούμε, στις φίλες μας. Και γράφανε η κάθε μια τη σκέψη της για μας. Και καταλαβαίναμε τι αισθανόμαστε. Βάζαμε και κάτι στίκερς και κάτι φωτογραφίες. Τον αγαπημένο τραγουδιστή, ας πούμε, τότε, Elvis Presley. Δεν το πιάσαμε. Λοιπόν, και κάτι με πήγε εκεί αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω γιατί. Έχει ένα ρομαντισμό. Μπορεί να είναι 2015 πια και να μιλάνε μεγάλοι άνθρωποι. Πολύ καλές φωτογραφίες, πολύ ωραίες κριτικές, καλοτυπωμένο, έχει εκδοθεί, έχει ωραίο σκοπό, βοηθάει το χαμόγελο του παιδιού που αγαπάω πάντα και με συνδέουν όλα αυτά που ανέφερε ο Κώστας. Το Sophia Foundation, του οποίου νιώθω πολύ μεγάλο μέρος και έχω μεγάλη αγάπη για όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Φυσικά και για το χαμόγελο του παιδιού. Και έχει, πιστεύω, ο Στέλιος όταν το έκανε αυτό το πράγμα, είχε μια παιδικότητα, έτσι, μια παιδική διάθεση. Είναι σαν ένα προηγμένο, λοιπόν, λεύκομα, που όμως ο ρομαντικός του εμπνευστής, γιατί είναι ένα πολύ ρομαντικό παιδί ο Στέλιος, τον έχω ξεχωρίσει, ερχόταν με έβλεπε και έβλεπα ένα πολύ μορφωμένο παιδί. Όταν τον άκουγα, γιατί δεν που μιλάει αυτός, μου έστελνε κάτι κριτικές που έγραφε. Έχει βλέψεις υψηλού επίπεδου, θα έλεγα, δημοσιογραφίας. Είναι και εκεί ρομαντικός. Οπότε, αν υπάρχει ένα ρομαντικό έντυπο εδώ να τον προσλάβει, είναι ελεύθερος. Τέλος πάντων, πανέξυπνο παιδί, γράφει ωραία, σκέφτεται ωραία και είναι πολύ όμορφο αυτό που έχει φτιάξει, γιατί μου έδωσε και εμένα την ευκαιρία να θυμηθώ ανθρώπους με τους οποίους συνεργάστηκα. Να διαβάσω πράγματα για μένα που, όπως και σήμερα, έτσι, όπως τα ακούω, αναρωτιέμαι τι θα έπρεπε να αισθάνομαι όταν... τι θα έπρεπε να αισθάνεται ένας άνθρωπος, γυναίκα, άντρας, δεν έχει σημασία, εν ζωή, που του λένε τόσα όμορφα πράγματα. Αισθάνομαι αμήχανη. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πάρω πάνω μου με τίποτα, γιατί εγώ ακόμα πιστεύω ότι δεν είμαι τόσο καλή όσο θα ήθελα. Και γι' αυτό ζω και προσπαθώ να γίνομαι καλύτερη. Όπως και φέτος που κάνω μια δουλειά που μου ζητήθηκε να είμαι πολύ καλή και να είμαι πιστική και να είμαι αληθινή και να είμαι αυτό που θέλει το έργο, την αλήθεια αυτή, για να υπηρετήσω και αυτό το έργο. Όσοι δεν το έχετε δει, τελειώνουμε αύριο. Όσοι λοιπόν θέλετε να βοηθήσετε, θέλετε να τιμήσετε ένα βιβλίο που έγινε με κόπο. Εμένα δεν μου αρέσει πολύ η απόλυτη Ελληνίδα στάση, σας λέω αυτά, με κάνουν και αισθάνομαι λίγο έως πολύ περίεργα, δεν είναι μελόπια για μένα. Ίσως έχω ρημάσει πολύ και δεν τα... Όχι, δεν τα θέλω. Τα θέλω. Ψοφάω. Αλλά θέλω να ξέρετε ότι δεν ζω κάτω από αυτή την επικεφαλίδα. Μπορώ να πω ότι και αυτή η επικεφαλίδα πια δεν με αγχώνει, γιατί ο σκοπός μου δεν είναι να είμαι η απόλυτη Ελληνίδα στάρ. Θέλω να είμαι η απόλυτη καλλιτέχνης. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Λοιπόν, αν σας αρέσει λοιπόν το βιβλίο αυτό, ελπίζω να θα βοηθήσετε πραγματικά και θα χαμογελάσει ακόμα περισσότερο το χαμόγελο του παιδιού. Όπως και όλα τα παιδιά στην Κένια που γνώρισα προσωπικά σε ένα ταξίδι που κάναμε με την Μαρίνα τη Σακόλα, την αντίστοιχη
Κώστα Γιαννόπουλο στην Κύπρο, τον αντίστοιχο μάλλον, και θα βοηθήσετε πραγματικά πρώτα απ' όλα να στεφθούν με επιτυχία και οι προσπάθειες. Πόσα χρόνια το κάνεις αυτό, Στέλιο? 5,5 χρόνια. Ούτε ο Καρβέλας δεν γράφει όπως εσύ. 9 του πήρε μάλλον. Λοιπόν, ευχαριστώ και πάλι. Ειλικρινά σας αισθάνομαι φίλους μου. Βλέπω πολύ γνωστό κόσμο, βλέπω fanatics. Βλέπω αγαπημένους ανθρώπους. Λοιπόν, θα και τον απόλυτο δήμαρχο. Έχουμε την τιμή να έχουμε τον Ηλία Ψινάκη. Ευχαριστώ πολύ που ήρθες. Θα μας δώσει να φύγει, πώς το... Είναι ωραίο το κλίμα, μην φοβάσαι. Δεν φοβάσαι τίποτα εσύ, βέβαια. Θέλω να του δώσω ειλικρινά συγχαρητήρια, γιατί παρακολουθώ το τι κάνει ο Ηλίας Ψινάκης σαν δήμαρχος. Έτσι, ένα ροκά δήμαρχο θέλουμε και το πήραμε. Πάρτε εσύ το απόλυτο, το θες? Εγώ δεν το θέλω πια, το θες το απόλυτο? Εγώ είμαι το πίσω. 40 χρόνια το έχω παρακολουθήσει το πίσω. Όλοι, backstage, όλο εδώ. Έχουμε ζήσει τρελά πράγματα, επιτυχίες, χαρές, τσακωμούς, αγωνίες, πρεμιέρες, θυμάσαι? Όχι, όχι. Τσακωμούς τους άλλους. Τσολιάζει εδώ. Δεν θα την πούμε όλη τη φάση, αλλά μου θύμισε που είχαν τσακωθεί έξω από το χάος με τον Γαβέλα και μετά ήρθανε μέσα και κάναμε πρόβα με τον Σάκη και τι είπες? Όχι, δεν θέλετε να τραγουδήσετε, κάνατε επανάσταση εσείς. Γιατί δεν θέλετε να τραγουδήσετε το «Σε θέλω με θέλεις», ούτε εσύ. Ναι, πολύ λαϊκό. Φαινόταν ήταν μεγαλύτερη επιτυχία. Είναι ηλίθιες και ηλίθιες. Και εγώ που δεν είμαστε. Παρόλο που έχουμε τραγουδεί για άλλο θέμα, λέμε αν δεν το πείτε αυτό, εμείς φεύγουμε και κάνετε το μέρα μόνοι σας. Αυτό δεν είναι. Χίλι. Θα μου το υπογράψει εμένα τώρα. Αλλά όχι τώρα. Τα παιδιά πρώτα. Λοιπόν, παιδιά, αυτά τα 40 χρόνια θα τα δω και σε βιβλίο. Αν αρχίσει να βλέπεις σε βιβλία, είναι ζει. Και πρέπει όλοι να βοηθήσουν. Εγώ πάτε και γράφω κάτι και μετά στο κόμμα, λέω. Ο σκοπός είναι ιερός. Τα παιδάκια πρέπει να τα βοηθάμε. Το μόνο που μπορούμε να κάνουμε. Το μήνυμο που μπορούμε να κάνουμε. Η Δύση θα δεσμευτεί τώρα να μου κάνει στο μαραθώνα. Εγώ δεν ήρθα έτσι, ήρθα να του δείξω το μαλλί την απόδοση. Τα 40 χρόνια μου κάνει μια συναυλία στο μαραθώνα που ήταν αναδρομική, μην το χτίσουμε κουβανό. Βέβαια. Σας ευχαριστώ πολύ, να τη χαίρεστε. Τελειώσαμε, τέτοιο φινάλι, τι καλύτερο. Τι καλύτερο, είπαμε μέχρι